λένε να μάθεις να παίζεις έτσι, του χρόνου το καλοκαίρι θα βλέπουμε τρίσμα. Εγώ, εσύ και ο Βασίλης θα παίζουμε σε μαγαζιά εδώ, θα το κάνουμε για Χαρτζηδίκη. Ναι. 100 ευρώ με ροκάματο θα έχεις. 100 ευρώ με ροκάματο, άμα μάθεις να παίζεις έτσι. Θα πάμε να βαρέσουμε στα Δεμέστικα, στο Μαυροβούνι. Μπράβο, ναι. Και εγώ θα κάθομαι να πίνω κρασί. Δεν θα πίνουμε κρασί. Ευχαριστώ. Πες κάτι που να το ξέρει και λέει. Αφήστε τώρα την κιθάρα να κατσιμπήσουμε λίγο και να πίνουμε και κάνα ποτηράκι, τότε θα κάνουμε και το καλύτερο. Θα πηγαίνει και το χέρι και ο στόμας καλύτερα. Τι μηχανή είναι αυτή, παίρνει και ηχό. Ναι, και βίντεο και ήχο και φωτογραφίες. Σοβαρά. Δεν το ήξερα να είμαι πιο προστιτικός. Ούτε στρώμα να πλαγιάσω, Τιτάνι. Ούτε φωτιά να διαβάσω, το γλυκό σου γράμμα, ω μανούλα μου, καλοκαίρι κρύο, ένα μέτρο επί δύο είναι το κελί μου, ω μανούλα μου. Είμαι τη Βιέρα κι είναι αδειός, είμαι τη Βιέρα κι είναι αδειός. Τι κι αν μ' ανοίγουνε πληγές, εγώ αντέχω τις φωτιές, εγώ αντέχω τις φωτιές. Μάνα μη λυπάσαι, μάνα μη με κλαις. Μπράβο. Ωραίο τραγούδι. Να κάτσει κάτι τώρα εδώ. Εντάξει.